Ο πρώην υπαρχηγός της Χρυσής Αυγής φέρεται να έχει πάρει μέρος στην επίθεση εναντίον του Δημήτρη Κουσουρί, μέλους του Κεντρικού Συμβουλίου της ΕΦΕ τον Ιούνιο του 1998. Η επίθεση έγινε σε μια περιοχή με έντονη παρουσία τρομάτ. Ο επικεφαλής των δημιουργών δήλωσε ωστόσο πως δεν είδε τίποτα, ενώ στη δίκη των μελών της Χρυσής Αυγής, καταθέτοντας, αποκάλεσε τα μέλη της παιδιά. Ο επικεφαλής της επίθεσης ήταν ο Αντώνης Ανδρουτσόπουλος. Με το ψευδόνυμο Περίανδρος καθοδηγούσε το τμήμα Χρυσή Αετή της οργάνωσης. Μετά την επίθεση ο Περίανδρος διέφευγε για χρόνια. Η ελληνική αστυνομία δεν μπορούσε να τον εντοπίσει. Άλλοι έλεγαν πως δεν ήθελε. Η σύλληψη τελικώς του Περίανδρου έγινε όταν, όπως λένε, ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης απείλησε θεούς και δαίμονες, λέγοντας πως αν δεν πιαστεί ο Περίανδρος, τότε θα προχωρούσε σε αποστρατείες. Ο Δημήτρης Κουσουρίζης στο Παρίσι. Κάνει το διδακτορικό του. Παρακολούθησε δορυφορικά τα επεισόδια με τα μέλη της Χρυσής Αυγής και μοιραία θυμήθηκε την επίθεση εναντίον του. Θυμάται λίγα πράγματα αφού είχε πέσει λιπόθυμος από το ξύλο. Τα σημάδια στο κεφάλι του όμως κρατούν τη μνήμη ενεργή. Την ιστορική μνήμη. Δικαστήρια, Ιούνιος 1998. Κάποιοι φοιτητές παρακολουθούν μια δίκη μετά από επεισόδια με αδιόρρωστους καθηγητές του διαγωνισμού του ΑΣΕΠ. Εμείς καθόμαστε να πιούμε την μπύρα μας και το μεσημέρι. Λίγο αργότερα και 5-10 λεπτά μετά την αποχώρηση και των αστυνομικών δημιουργών από το χώρο των δικαστηρίων, μπροστά και το δικαστήριο, εμφανίστηκε μια ομάδα 10 ροπαλοφόρων. Μας εντόπισαν, δόθηκε εντολή να μας χτυπήσουν και μας χτύπησαν. Αυτό που συνέβη, δεν προλάβαμε για να αντιδράσουμε για πάρα πολύ, αυτό που συνέβη είναι ότι επειδή εγώ είχα πλάτη, πρόλαβα να πάρω χαμπάρι τι γίνεται από τους συνδετημόνες μου εκείνη τη στιγμή. Το μόνο που πρόλαβα να δω ήταν έναν από αυτούς ο οποίος μας έδειχνε και εμένα προσωπικά και έλεγε αυτόν εκεί. Μετά δέχτηκα τα χτυπήματα, δεν έχω, δηλαδή τα χτυπήματα που δέχτηκα είναι γρήγορα και έχασα τις αισθήσεις μου. Οι επόμενες πλέον αναμνήσεις μου είναι από την εντατική. Πολλοί μάρτυρες κατηγορίας απειλήθηκαν. Στη δίκη τα μέλη της οργάνωσης σηκώνονται όρθια όταν ο Περίανδρος, ο υπαρχηγός της οργάνωσης, μπαίνει στην αίθουσα για να δικαστεί. Στο τέλος εκείνης της δίκης, όπου είχε γίνει αυτή η παράξενη ιστορία με την αστυνομία να εκενώνει την αίθουσα από εμάς και τους φίλους μας που ήταν παρόντες μέσα στη δίκη, να αφήνει ένα κομμάτι κόσμου της Χρυσής Αυγής μέσα, οι οποίοι απειλούσαν ευθέως το δικαστήριο εκείνη τη στιγμή και ούτω καθεξής. Είναι γνωστό ότι, πώς το λένε, στο ελληνικό να μιλήσεις στον πρόεδρο του δικαστηρίου μπορεί να πάρεις πρόστιμο και να πας αυτόφορο κλπ. Εκείνη τη στιγμή, πώς το λένε, η αστυνομία ανέχτηκε, περιφρούρησε και πώς το λένε, επί της ουσίας υπέθαλψε ένα καθεστώς τρομοκράτησης του δικαστηρίου, των δικηγόρων που ήταν παρόντες και ούτω καθεξής. Να βάλουμε μια τελεία στο δικαστήριο. Ναι. Το δικαστήριο θα τα πούμε αναλυτικά αργότερα. Όταν τελείωσε αυτό και βγήκες από το νοσοκομείο, έπρεπε λογικά να βρει μάλλον η αστυνομία ποιος το έκανε αυτό. Εσύ τον αναγνώρισες λοιπόν, έναν τουλάχιστον από αυτούς ή όλους? Κοιτάξτε, εγώ αναγνώρισα έναν από αυτούς. Υπήρξαν και πλάνα και καταθέσεις άλλων μαρτύρων για τους υπόλοιπους, οι οποίοι ποτέ δεν συνελήφθησαν, ποτέ δεν διώθηκαν και κυκλοφορούν ελεύθεροι ανάμεσά μας. Σε κάθε περίπτωση, ακόμα και τώρα που μιλάμε. Οι αστυνομικοί παρακολούθησαν τα μέλη της Χρυσής Αυγής να βρίζουν το δικαστήριο. Λίγο αργότερα, ολόκληρη πια η Ελλάδα παρακολουθούσε τους ίδιους χρυσαυγίτες να κάνουν μία ακόμα επίθεση. Μία επίθεση με μαχαίρια. Θύματά τους αυτή τη φορά ήταν ο Πάρης Χρυσός και μετανάστες. Πολυτεχνείο, 2002. Περάσαμε από τον δρόμο, από τον πεζοδρόμιο, είδαμε απέναντι κάτι τύπους ξυρισμένους με μαύρα κτλ, κοντά μαλλιά και τέτοια, να μας κοιτάζουν απειλητικά. Εντάξει, εμείς ήμασταν χύμα γενικώς, φανταστείτε μια παρέα κάπου 10-12 ανθρώπων που περπατάει. Προσπάθησα όσο μπορούσα να πω στα παιδιά που ήμασταν μαζί ότι εντάξει, λίγο προσεκτικά, γιατί απέναντι αυτοί φαίνονται
φαίνονται να είναι φασίστες και δεν είμαστε καλά, ας πούμε. Και ενώ προχωρούσα, εγώ φορούσα και ένα παλαιστινιακό μαντίλι, ενώ προχωρούσαμε, μετά από 30 μέτρα έρχονται από πίσω μου, με χτυπάνε, μου παίρνουν το μαντίλι και με αρχίζουν στις σκοτωτιές. Τα τελευταία χρόνια δεκάδες επιθέσεις έχουν γίνει μόνο στην Αθήνα. Τα μέλη των οργανώσεων αυτών εμφανίζονται, χτυπούν και φεύγουν. Η αστυνομία τις περισσότερες φορές ανακρίνει τους αιμόφριτους χτυπημένους αντί τους δράστες. Η εγκληματικότητα των φασιστικών ομάδων δεν χαρακτηρίζεται καν εγκληματικότητα. Αντιμετωπίζεται συνήθως ως σύγκρουση αντίθετων ομάδων. Κάτι σαν συμμορία στον δρόμο.